Έχεις φαγωθεί με τα κορεάτικα προϊόντα, το ξέρω. Ξέρεις όμως ότι είναι σχεδιασμένα για το δέρμα και το κλίμα τους? Γιατί να πάρεις ένα προϊόν που δεν είναι σχεδιασμένο ειδικά για εσένα? Αυτά τα προϊόντα είναι κομμένα και ραμμένα για την Κορέα, όπως το λέει και η ονομασία τους. Αλλά για να σε βρίσκω εδώ, δεν μένεις εκεί, άρα πώς περιμένεις τα προϊόντα τους να έχουν την ίδια απόδοση σε εσένα που μένεις στη Μεσόγειο? Χρειάζεσαι ένα προϊόν που είναι φτιαγμένο για εσένα και τις ανάγκες σου. Ναι, ξέρω, το ακούς συχνά αυτό. Αλλά αυτή είναι η μοναδική στην αγορά που είναι ειδικά σχεδιασμένη ώστε τα συστατικά μεταξύ τους να συνδυάζονται με τέτοιο τρόπο ώστε να σου δίνουν αυτό ακριβώς που έχεις ανάγκη. Έτσι, κάθε στιγμή του χρόνου σου προσφέρει ακριβώς αυτό που χρειάζεσαι περισσότερο. Το μεσογειακό κλίμα κάνει το δέρμα το χειμώνα να έχει ανάγκη για ενυδάτωση, ενώ το καλοκαίρι έχει ανάγκη να αυξήσει τα επίπεδα υγρασίας. Με μία μόνο αγορά έχεις διπλή δράση, πλήρως προσαρμοσμένη για εσένα σε κάθε στιγμή του χρόνου. Εσύ, αν το γνώριζες αυτό, θα αγόραζες πάλι προϊόντα που δεν προσαρμόζονται ειδικά για εσένα?